Σίγουρα και ο Αριστοτέλης, ο Νάσης. Ο χορευτής Ιορδάνης Αμπατζόγλου τον θυμάται πρωτοχρονιά του 1971 να έχει βρεθεί για μία ακόμη φορά στα μπουζούκια. Καθόμουν και εγώ δίπλα του, του κάνα παρέα, του έλεγα ο Νάση σε πάω πολύ γιατί είσαι και του λιμανιού και του σαλονιού και γέλαγε και όταν του έλεγα του λιμανιού και του σαλονιού. Που λες μετά από καμία-δύο ώρες ο Νάσης που έλεγε Τζόρνταν, έλα στη δουλειά σου. Και εγώ ήξερα τη δουλειά μου, έπαιρνα παραγγελία, μου φέρνανε περίπου 1000 πιάτα για να κάνω και τα λαβέρι στο μαγαζί σου και τα έβαζα στο τραπέζι και έπαιρνα 10-10 και τι έκανα. Έτσι έκανα, τα έβαζα στην παλάμη μου και έκανα τακ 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 τακ. Αν του άρεσε να πει το θόρυβο. Τακ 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 τακ. Μείνετε κοντά μας και σε λίγο θα ζήσουμε την